Να το. Καινούργιο. Δεν γύρω να σου πω. Δεν κατέφτεις. Καθιστά είχε το... Τι είναι αυτά? Οδηγίες. What are these things, Paul? These things are instructions, USB cable, and a DC. Το τώρα το πράγμα είναι. Το τώρα το ποιο είναι, το μαύρο. Ναι, Αυτό. ο καθρέφτης. Τι ήταν τώρα. Καθρέφτης. Μα ή τα κάνετε τον αγώνα. Τα πάντα. Καθρέφτης είναι, για να βλέπεις τον Δεν εαυτό βλέπεις. σου. Δεν βλέπεις τον αυτό σου? Εντάξει, εντάξει. Εντάξει, τι ήταν το άνοιγμα του πακέτου. Δεν έχει τίποτα, μιλάμε. Τι παιδάκι. Δεν ξέρω πού θα σταματήσω. Ή να το βάλει, να το ανοίξει τουλάχιστον. Πρέπει να βάλω το... Δεν ξέρω τι είναι. Δώσε. Κοροϊδεύει. Όχι, με απλά να ρωτηθώ. Πού είναι η ηθική? Τελικά δεν έχει τέτοιο που τα κουμπάσαι. Πέρα το πάρω. Εντάξει, σταμάτα τώρα. Δεν θα τα ανοίξεις. Περίμενα τώρα πρέπει να το δει. Καλά στο